Γεια σας, είμαι η Βασιλίνα, είμαι μουσικός παραγωγός, songwriter, κάνω electropop, avant-pop μουσική. Βλέπουμε το Beyond the Feet. Θα μιλήσω για τα αγαπημένα μου act, τα οποία θα μιλήσω βασικά για τις φίλες μου περισσότερο, γιατί είναι πολύ ταλαντούχες. Και είμαστε στην Entropia Records. Συνήθως όταν ψάχνω να βρω νέα μουσική, θα ακούσω ολόκληρο το δίσκο. Δηλαδή μπορεί να είμαι σε playlist που θα μου βρουν νέες μουσικές και μετά θα ήθελα, ξέρεις, μου αρέσει να βλέπω όλο το δίσκο γιατί καταλαβαίνω πολλά για τον κάθε artist και τη δημιουργική πορεία του. Βέβαια, νιώθω ότι στην εγχώρια σκηνή, επειδή κάπως γνωριζόμαστε όλα μας, όταν βγάζει κάποιος ένα δίσκο, ξέρεις, το περιμένεις πάρα πολύ, έχεις δει όλη την πορεία του artist, συνήθως το γνωρίζεις και προσωπικά και έχει μια κάπως άλλη μαγεία, γιατί κατανοείς περισσότερο την τέχνη τους. Αυτό. Το πρώτο act που θέλω να μιλήσω είναι η Καλλιόπη Μητροπούλου, η οποία εντάξει είναι η αδερφή μου. Δεν είναι αδερφή μου πραγματικά, αλλά είναι η μουσική αδερφή μου. Παίζουμε και μαζί και στο Pan Pan, τη γνώρισα μέσα από το δικό μου project σαν βιολί. Και εντάξει, είναι απίστευτη μουσικός τώρα, είναι ακραία. Ακραία στο βιολί, ακραία φωνή. Τώρα κυκλοφόρησε το νέο της δίσκο, γι' αυτό ήθελα και να την αναφέρω. Γιατί πολλοί κόσμος τη γνωρίζει σαν φωνή του Pan Pan, αλλά έχει και το δικό της project, το οποίο είναι απίστευτο. Και κυκλοφόρησε το Between, είναι ο νέος της δίσκος, ο οποίος είναι πανέμορφος, είναι πραγματικά ένα ηχητικό ταξίδι. Έχει τόσες πολλές υφές, είναι τόσο πολυδιάστατος δίσκος. Το αγαπημένο μου κομμάτι είναι το Egg Fryer, να το ακούσετε. Είναι full καταθλιπτικός δίσκος που είναι το αγαπημένο μου. Εντάξει, δεν μου αρέσει που είπα καταθλιπτικός, γιατί δεν είναι μόνο καταθλιπτικός, έχει πάρα πολλά συναισθήματα βγάζει. Και αυτό, και την λατρεύω, τη θεωρώ από τα πιο ταλαντούχα άτομα που γνωρίζω προσωπικά. Αυτά. Η επόμενη που θέλω να αναφέρω είναι η Ολίνα, η οποία επίσης είναι από τις πιο αγαπημένες μου φίλες. Και βασικά την αναφέρω γιατί θέλω να μιλήσω για το τραγούδι τους «Οι Φίλες». Το οποίο «Οι Φίλες μου» είναι ένα κομμάτι που το άκουσα πρώτη φορά live, στο πρώτο της live που έκανε στο Γκαζάρτε. Έκλαιγαν όλοι. Εν τω μεταξύ, επειδή ήξερα και το backstory, ήταν full αγχωμένη. Βγήκε τύψα στη σκηνή και ήταν θεά, λες και το κάνει χρόνια. Κοιτάξτε, είναι μαγικό πλάσμα και το τραγούδι αυτό πραγματικά στα θηλυκότητα μιλάει, χτυπάει μέσα στο είναι σου. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στην Ολίνα είναι ότι ο τρόπος που συνδυάζει τις φωνές, δηλαδή επειδή έχω δει και το creative process της, είναι σαν όλες οι πτυχές του αυτού σου να θέλουν να πούν κάτι άλλο κάπως και να έρχονται σε ένα τραγούδι. Δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά θεωρώ ότι δίνουν κάτι πολύ χαρακτηριστικό στον ήχο της. Την ξεχωρίζουν αυτό και κάπως μου αρέσει πάρα πολύ. Επίσης τώρα ξέρω ότι δουλεύει και το νέο της δίσκο. Θα κάνουμε και μαζί ένα κομμάτι, spoiler. Αλλά αυτό, περιμένω πάρα πολύ γιατί ξέρω ότι θα είναι πολύ προσωπικό project και το οποίο την πιστεύω πάρα πολύ. Το άλλο act που θέλω να μιλήσω είναι ο Μπούκουρα, που θεωρώ προσωπικά ότι είναι από τους πιο καλούς παραγωγούς στην indie σκηνή που έχουμε. Στην Αθήνα τουλάχιστον. Έχουμε συνεργαστεί και για το δικό μου δίσκο, δηλαδή κάπως οργανώνει τα project μου. Αλλά το προσωπικό του project είναι κάτι που λείπει, θεωρώ, από την αθηναϊκή σκηνή και από την ελληνική σκηνή, γιατί είναι πάρα πολύ φρέσκο, είναι colorful, ξέρεις, έχει και psychedelic στοιχεία, έχει και pop στοιχεία,
Είναι strong ο ήχος, άρα παράλληλα fragile με έναν τρόπο. Και γενικά πιστεύω αυτό, δηλαδή πιστεύω ότι έχουμε πολύ indie σκηνή, πολλές μπάντες, αλλά δεν επικεντρώνονται, χωρίς να μειώσω καμία μπάντα, απλά νιώθω ότι δεν επικεντρώνω τόσο πολύ στην παραγωγή, στο κομμάτι της παραγωγής, κάτι που ο Χρήστος θεωρώ το κάνει άρτια. Και πραγματικά πιστεύω ότι αν ήταν αντίστοιχα ένα project που το έβλεπες από εξωτερικό, θα το πούσαραν πάρα πολύ. Έχει βγάλει και αυτό στο EP του, έκανε και tour, επομένως μακάρι να τα πάει πάρα πολύ καλά και εδώ και έξω. Το αξίζει. Το επόμενο act που θέλω να μιλήσω είναι η Dolly Vara, την οποία εντάξει, I love. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ για την Dolly τώρα, είναι icon. Νομίζω ότι είναι από τις καλύτερες arts που έχουμε βγάλει. Είναι απίστευτη, στο performance της δεν υπάρχει. Κάθε φορά που τη βλέπω, της λέω δεν γίνεται. Δηλαδή θέλω να πέσω στο πάτωμα, να με πατήσει. Και γενικά είναι τέλεια. Έχουμε και το κομμάτι μαζί, το Red Flag, που εντάξει το έκανε level up. Δηλαδή το είχα γράψει εγώ το κομμάτι και ξέρεις, άκουγα την Dolly, άκουγα ένα rap στοιχείο, αλλά δεν ήμουν σίγουρη και έρχεται σπίτι μου, τύπου εκεί γνωριστήκαμε πρώτη φορά. Εντάξει, την ήξερα, τη θαύμαζα, αλλά δεν την ήξερα στο one-to-one. Και εντάξει, το πήγε αλλού ρε τύπησα, δηλαδή είναι αλλού και πάρα πολύ αστείο, δηλαδή γελάσαμε πάρα πολύ, δηλαδή και στο βίντεο κλιπ που κάναμε, χωρίς την Dolly, εγώ θα ήμουν μια αγκούρο. Και ήταν αυτό, δηλαδή περάσαμε τέλεια χάρη στην Dolly, γιατί γελάσαμε τόσο πολύ, είναι και τόσο γλυκοπλάσμα. Και αυτό που κάνει είναι τόσο σημαντικό, είναι η φωνή για όλες μας και όλα μας. Όταν είχα κάνει guest στο live της, αυτό που είδα, γιατί η αλήθεια είναι ότι εγώ με τη hip hop σκηνή δεν τη γνωρίζω τόσο καλά. Η Dolly είναι αυτή που με εισήγαγε στην femme rap και ήταν ανατριχιαστικό. Δηλαδή, εγώ όταν ήμουν φοιτήτρια, γιατί είμαι λίγο πιο γιαγιά, δεν είχαμε αντίστοιχες φωνές για να συνδεθούμε. Και εγώ την rap και τη hip hop την έβλεπα πάρα πολύ αντρίλα, μαυρίλα. Δεν με αγγίζει, δεν μπορώ να συνδεθώ με τους στίχους της και αυτό. Επομένως, έβλεπα το κοινό, ήταν όλο θηλυκότητες και πραγματικά είχα ανατριχιάσει και το πώς την αγαπάνε και είναι πραγματική έμπνευση. Αυτό. Ο αγαπημένος μου δίσκος στην Dolly είναι η χρονιά της σκύλας. Το αγαπώ. Αυτό. Το επόμενο act που θέλω να μιλήσω είναι η Κρίστα Παπίστα. Θεωρώ απίστευτη artist. Προσωπικά, όλο το σύμπαν που χτίζει, γιατί υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, τα τελευταία 8 χρόνια που ακούω το όνομά της. Και εντάξει, τα visual της είναι φοβερά, πάντα είναι από τους πρώτους νομίζω artists στην indie σκηνή που παρουσιάζουν την εαυτή τους σαν ένα σύνολο, δηλαδή είναι η τέχνη της cross-disciplinary art. Τα visual μαζί με τη μουσική, κάνει πολύ critical πάνω στο folk και στην παράδοση, την κυπριακή, συνδυάζει το ηλεκτρονικό στοιχείο, το queerness, δηλαδή όλο θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική φωνή για τη γενιά μας και θεωρώ ότι γι' αυτό τα πάει και τόσο καλά στο εξωτερικό, γιατί είναι αυτό που περιμένεις, θεωρώ, από έναν artist, ότι είναι και pop, αλλά είναι political, είναι art. Εμένα προσωπικά αυτό θεωρώ ότι είναι το high art στη μουσική, αυτό που κάνει η Κρίστα. Και γενικότερα οι παραγωγές της είναι φοβερές, γιατί είναι πάρα πολύ προσωπικές, δηλαδή είναι punk, είναι folk, είναι ηλεκτρονική. Το Visa Scam Baby που είναι το τελευταίο της track που έχει κάνει, το θεωρώ ευφιέστατο. Επίσης είναι και fashion, ξέρεις, μπλέκει πάρα πολλά στοιχεία με πάρα πολύ originality, το οποίο θεωρώ πολύ μοναδικό. Και θέλω να πω, γιατί εντάξει, είμαι και ζυγός, δεν μπορώ να παίρνω αποφάσεις, να ακούσετε τον Τζο, που τώρα έβγαλε και το νέο του track. Και εντάξει, για μένα ο Τζο έχει να δώσει τόσα πολλά, έχει βγάλει παραγωγάρες και είναι the next new pop thing in Greece, θα πάει αλλού. Αυτό που χρειαζόμαστε στην pop. Έχω ετοιμάσει και μια playlist, στην οποία έχω βάλει όλα τα αγαπημένα μου artists, κυρίως εγχώρια σκηνή, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να τους δώσουμε βήμα. Αλλά έχω βάλει και κάποιους artists εξωτερικού, international, που λατρεύω και
recently απλά είμαι obsessed και ακούω συνέχεια. Επομένως, ελπίζω να δείτε κάτι που δεν έχετε ακούσει και να πείτε «Α, αυτά, ευχαριστώ».